Εκδέκεις Κύριος ηρεμή και καθάρισον εμάς από πάσης κυρίως και σώσον αγαθέντα ψυχάς ημών. Ευλογητός η Χριστέ. Καταξίασε ο Χριστός μας να προσκυνήσει με τον Τίμιο Σταυρόν. Πραγματικά είναι το σημείο της ανακαινήσεώς μας, διότι πραγματικά η ζωή μας αυτός είναι. Όταν καταστράφημε δεν υπήρχε άλλος τρόπος, και αυτό ήρθε ο ίδιος ο Χριστός μας και με τον τρόπο που έγινε η παρακοή και η παράβαση μας επανέφερε. Και άρα για μας ο Σταυρός σήμερα είναι το κέντρο της ζωής μας, της ελπίδας μας, γιατί αυτό είναι η βοήθεια μας και το κούμπιμα μας. Και έτσι πραγματικά σήμερα που έγινε ιδιαίτερα και η εορτή της προσκυνήσεως του, μας γέμισε χαρά. Ευχόμεθα και παρακαλούμε η χάρη του να μείνει πάντοτε μαζί μας και να μας ενισχύσει να όλοι ολοκληρώσουμε τον προορισμό μας που η χάρη του Θεού μας οδήγησε. Περί αποβολής του παλαιού ανθρώπου. Ναι, το θέμα ακριβώς τώρα και το νόημα του Σταυρού αυτό είναι ακριβώς. Επειδή με την άρνηση του Θεού θελήματος, με τον εγωισμό και την φιλιδονία έγιναν οι πτώσεις. Μετά που έγιναν οι πτώσεις γεννήθηκε η φθορά που δεν υπήρχε πριν. Και τότε ο άνθρωπος έχει πάθει μεταβολή και είναι δεκτικός τροπής και αλλοιότητος. Τώρα λοιπόν ακριβώς η προσπάθεια μας με τη δύναμη του Σταυρού είναι η πάλι ακριβώς στο πώς να αποβάλλουμε τον παλαιό άνθρωπο, τα παλαιά συστήματα. Με τον τρόπο της μοναχικής μας διαγωγής, είτε πρακτικής είτε θεωρητικής, επιδιώκουμε να φτάσουμε στο ποθούμενο αποτέλεσμα. Ακριβώς αυτό είναι. Ο σκοπός της ομολογίας μας πάνε, επειδή η άρνηση ήταν η καταστροφή, μας ανέχθηκε ο Θεός στην εξορία αυτήν εδώ, στην κοιλάδα του Κλαθμόνος, να αποδείξουμε τώρα ότι καταλάβαμε το λάθο μας, ότι ήταν με την άρνηση, και τώρα παραμένουμε στον όρο της ομολογίας. Πώς θα γίνει τώρα όμως η ομολογία? Η ομολογία γίνεται τώρα ακριβώς με τον πόλεμο της διαστροφής που έχουμε πάθει μετά την πτώση. Αποκτήσαμε εγγυημένη διάνοια επί τα πονηρά, έγιναμε θύματα της επιρροής, τα εξωτερικά αυτά. Υπάρχουν τα εσωτερικά όμως στο νου και στη σκέψη. Όλα τούτα είναι εκείνα τα οποία μας πιέζουν τώρα να επιστρέψουμε πάλι στη συνέχεια της αρνήσεως του Θεού θελήματος και όχι της υποταγής. Τώρα ακριβώς εμείς αυτό κάνουμε. Και ειδικά εμείς οι μοναχοί που με τη χάρη του Χριστού μας και την αυταπάρνηση να εγκαταλείψουμε τα αίτια που προκαλούν, καθήμενοι εδώ προσπαθούμε στην τήρηση του νου, ούτως ώστε να επαναφέρουμε την ισορροπία της λογικότητος για να αποδείξουμε ότι ούτε πρακτικά επιθυμούμε παράλογο, ούτε διανοητικά.
αλλά ο στόχος μας και οι σκέψεις μας είναι η αγάπη μας προς τον Χριστό μας και η πίστη μας προς Αυτόν, και γι' αυτό παλέουμε και συζητάμε τις πράξεις και νοητάμε τις σκέψεις, να μην δεχτούμε παράλογο νόημα. Και αυτός είναι ο τρόπος που θα μας οδηγήσει στις Θείες Ευαγγελίες, στην κάθαρση, στον φωτισμό, στην θεοειδία. Ακριβώς το να απεκδηθούμε των παλαιών άνθρωπων που είναι πάθη και επιθυμίες, και δια της χάριτος να ενηθούμε των νέων, των κατά Θεό χτισθέντα, και να προκαλέσουμε τη Θεία Χάρη να έρθει μέσα μας. Οι πατέρες, για να μας οδηγήσουν σε αυτόν τον στόχο, μας έχουν δώσει διαφόρους τύπους και προγράμματα και τυπικές διατάξεις. Χρειάζεται μεγάλη προσοχή μήπως αυτές οι διατάξεις των προγραμμάτων που έχουμε δεν τεθούν σε ορθή βάση και ήρουν αυτές σκοπός και στόχος χωρίς να είναι, και χάσουμε έτσι την πραγματικότητα. Ναι, όλα αυτά τα οποία ακριβώς οι πατέρες μας χάραξαν, επειδή αυτοί κατόρθωσαν και στάθηκαν στην βάση της λογικής, πολέμησαν τον παλαιόν άνθρωπο, πέτυχαν τη Θεία Χάρη, μπήκαν στον αγιασμό, δέχθηκαν τη Θεία Φώτιση και μετά κάθισαν και κατέγραψαν με λεπτομέρεια τους τρόπους της πάλης και της μάχης και του θριάμβου. Και γι' αυτό τώρα μας τα παράδωσαν, και αυτά ακριβώς είναι τα προγράμματά μας που ζούμε εδώ τώρα. Τώρα όμως εμείς αυτά τα προγράμματα πρέπει να γίνουμε προσεκτικοί, να μην τα θεωρήσουμε τα προγράμματα αυτά ως βάση, ως ουσία. Όχι, εργαλεία είναι αυτά. Εργαλεία παράτατα να μας βοηθήσουν. Γι' αυτό να μην παραμένουμε μόνο στο σχήμα του προγράμματος, στα σχήματα τα εξωτερικά. Γιατί εμείς απεκδεχόμεθα την Θεία Ευλογία, την Θεία Χάρη. Επομένως λοιπόν τώρα, γι' αυτό δεν θα αγωνιστούμε στο πρόγραμμα που έχουμε από τους πατέρες μας και να το κρατήσουμε, διότι αυτό είναι πρακτική ομολογία. Αλλά τούτο είναι εισαγωγή. Είναι όπως το παιδί που κάθεται στο σταδίο για το αλφάβητο. Μετά θα προχωρήσουμε παραπάνω έχοντας την εμπειρία της πάλης. Γιατί δεν αρκούμεθα με τον τύπο που βρισκόμενο εδώ. Βέβαια κάνουμε τον τύπο απαραίτητο να γίνει. Αλλά δεν θα μείνουμε εδώ. Γι' αυτό επιστηρώ την προσοχή σας. Καταλάβες, να μην παραμένετε ότι έκαμα τον κανόνα μου, να πω. Έκαμα την προσευχούλα μου. Διάβασα και λίγη ανάγνωση. Έκαμα τα υπόλοιπα που γράφει το πρόγραμμα. Και αυτά θα γίνονται. Να μην πλανηθείτε να σταθείτε εδώ. Όπως και άλλοτε σας είπα, ο χριστιανός γενικά, αλλά ειδικά εμείς οι μοναχοί, το θέμα της σωτηρίας μας δεν το κρατούμε μόνο δια της απλής πίστεως, ότι πιστέψαμε ότι θα σωθούμε. Δεν είναι σπαχνία του Χριστού μας. Ναι, αυτό θα γίνει. Αλλά είναι η αρχή μας και το ξεκίνημα μας. Όμως εμείς δεν στεκόμεθα εδώ. Δεν μας πείθει αυτό. Δεν μας γεμίζει. Δεν μας ικανοποιεί. Το θέμα της σωτηρίας μας το θέλουμε πρακτικά ενεσθήσει. Εφόσον η Βασιλεία των ουρανών εντός ημών εστί. Άρα πρέπει να δεχθούμε αποδεικτικά μέσα μας την επίσκεψη της Θείας Χάριτος, την απόδειξη της Χάριτος που λειτουργεί μέσα μας, να μας πληροφορήσει αισθητά ότι εισηκούσθεν η προσπάθεια μας που κάναμε και η πίστη μας και η συμποταγή στον Παράγιο του θέλημα. Και τότε έρχεται το αντίκρισμα. Δεχόμαστε μέσα μας την ενέργεια της Χάριτος, την ενέργεια της αγάπης του Χριστού μας. Αυτό είναι η αρχή που τότε πιάνουμε τον δρόμο των πραγματικών. Από εδώ θα γεννηθεί ο φόβος του Θεού. Και εδώ θα μας οδηγήσει στην αυταπάρνηση και στη φιλοπονία. Οπότε ακριβώς θα αρχίσει να πέφτει, να αποδυναμώνει η αιχμαλωσία του παλιού ανθρώπου και του παραλόγου. Αλλά όπως είπα είναι αρχή, αλλά έτσι γίνεται. Όταν συνεχίσουμε ακριβώς, τότε η Θεία Χάρη θα μας ανεβάσει εκεί που ακριβώς περιμένουμε.
δύο πτυχές της δικής μας ζωής που μεταχειριζόμαστε όπως τις ξέρουμε και τις ζούμε κάθε μέρα είναι η πρακτική και η θεωρητική μορφή. Η πρακτική συνίσταται στα σωματικά έργα, τα οποία έχουν ως σκοπό να μαράνουν τα σκυρτήματα της διεφθαρμένης παραφύσης ζωής του ανθρώπου. Το πρακτικό μέρος, βλέπετε, στον εξωτερικό τομέα. Εκεί μέσα μας τώρα, μετά την πτώση, πάθαμε αναλλοιώσεις. Και τώρα κουραζόμεθα, πονούμε, ασθενούμε, αδυνατούμε, ξέρω εγώ, πεινάμε, διάφορα τέτοια. Και αυτά τα μεταχειρίζεται ο διάβολος σε εργαλεία. Και έτσι δεν πρέπει να πάσουμε το πέθη, το πάθεια. Αν και τα αισθανόμεθα αυτά, αισθάνομαι λίγη κόπωση τώρα. Δεν θα υποχωρήσω να νικηθώ με την μικρή κόπωση και την μικρή αδιαφορία που έπαθα και την ακηδεία. Ακριβώς εδώ είναι η ομολογία μας. Ακριβώς εδώ είναι η ομολογία μας. Δεν θα σταθούμε σε αυτά. Αλλά θα προχωρήσουμε αρνούμενοι τούτα και στεκόμενοι στην θέση της ταπαρνήσεως και της ομολογίας για να δεχθούμε, όπως σας είπα, μέσα μας την ενέργεια της χάριτος, που είναι η πληροφορία, όπως οι πατέρες μας το δείχνουν. Εάν ο άνθρωπος επιτύχει το θέμα της πρακτικής, τότε θα τεθεί σε ενέργεια το δεύτερο θέμα, το πνευματικό, το θεωρητικό, που ο νους, ελεύθερος πλέον από την επίδραση της αιχμαλωσίας των αισθητών, θα στραφεί προς την θεωρία του Θεού. Θα ελευθερωθεί από την δική του αιχμαλωσία της λύθης και αναισθησίας και θα αισθανθεί τη μακαριότητα της μελούσης ευτυχίας. Την βαρύτητα της φτώσεως την οποία προκαλούν τα αισθητά μέλη. Κατάλαβες, ακριβώς είναι τούτα τώρα που πολεμούμε εμείς. Διότι αυτά πρέπει να αποβληθούν οπωσδήποτε. Άμα αποβληθούν αυτό, τότε θα γεννηθεί η θεωρία. Τότε αφού θα είμαι θα ελεύθερη από την αιχμαλωσία της πρακτικής, δηλαδή της πείνας, της κούρασης, της ακηδείας, της αμφιβολίας, της μικροψυχίας, όλα αυτά αφού καταβληθούν αυτού, αφού καταργηθούν, τότε θα έρθει η θεωρία τότε. Τότε ο νους, ελεύθερος από όλα τούτα, θα αρπαχθεί σε θεωρία και θα αισθανθεί μέσα του την Θεία Χάρη. Ακριβώς αυτή που μας έφερε ο Χριστός με την παρουσία του. Για να μιλήσουμε πιο αναλυτικά, η πρακτική επιτυχάνεται με την υπακοή, το σωματικό κόπο, την διακονία, που όλα αυτά αποτελούν τη σπονδυλική στήρη της λεγόμενης από τη γλώσσα του πατέρων μας φιλοπονίας. Μαζί με αυτά ο αγωνιστής κρατάει και την περαιχτική εγκράτεια, την αγρυπνία και την προσευχή. Αυτή είναι η πρακτική μορφή. Γι' αυτό έχουμε τα προγράμματα μας και αγωνιζόμεθα. Αλλά αυτά είναι εισαγωγή, δεν θα μείνουμε εδώ. Θα επιμένουμε στην ακρίβεια της τηρήσεως αυτών. Εάν κρατήσουμε με ακρίβεια αυτή την τήρηση, τότε η Θεία Χάρις που είναι μαζί μας, αυτή θα μας ελευθερώσει από την αιχμαλωσία και θα ανοίξει το νου μας σε θεωρία. Τότε ο νους ελεύθερος πλέον από τα πάθη, ούτε σκέφτεται, ούτε επιθυμεί τίποτε. Μόνο την αγάπη του Χριστού σκέφτεται πώς να τον αγαπήσει, πώς να τον ευαρεστήσει, πώς να μην φύγει από κοντά του, εκτελώντας το πανάι του θέλημα και μόνο και τίποτε άλλο. Αυτή είναι η θεωρία. Είναι η αλήθεια ότι μετά την πτώση χάσαμε τον προσανατολισμό μας, ξεχάσαμε ότι είμαστε κατ' εικόνα και ομοίωση Θεού πλασμένοι. Ότι εδώ στον κόσμο είμαστε εξόριστοι και εντός ολίγου θα φύγουμε και θα επανέλθουμε στους χώρους της αιωνιότητος. Αλλά ποιάς αιωνιότητος? Αιωνιότης υπάρχει και στις δύο πλευρές. Αιωνιότης υπάρχει εκεί που είναι η ευτυχία και η ευδαιμονία με τον Θεό. Αιωνιότης υπάρχει όμως και εκεί που είναι η κόλαση και η συμβίωση με τον διάβολο. Επομένως ο άνθρωπος με σύνεση πρέπει να ρυθμίσει εκείνα που συντελούν για την ευτυχία του στην αιωνιότητα. Και αυτά μας τα απεκάλυψε ο Θεός με διαφόρους τρόπους, όπως βρίσκουμε στη Γραφή. Παλαιότερα με δια των Αγίων Ανθρώπων των Προφητών, μεταγενέστερα δε δια του Θριάμβου της ασυγκρίτου του Εσπλαχνίας με την επιδημία του ενός προσώπου της Μακαρίας Τριάδος, του Υιού και Λόγου του Θεού,
ο οποίος εξεδήλωσε την Παναγάπη του ειδικά προς τον άνθρωπο. Τώρα βλέπετε, ακριβώς αυτό είναι. Τελειώσαμε την πρακτική και ερχόμαστε σε θεωρία. Ποια είναι η θεωρία? Θα ξυπνήσει ο νους, θα είναι ελεύθερος από την ματαιότητα. Δεν θα τον νοιάζει τίποτε πλέον. Θα τον νοιάζει η αγάπη του Χριστού μας. Και τότε έρχεται η αγάπη του Χριστού μας, ξυπνούμε και αισθανόμεθα, όχι γιατί το διαβάσαμε και το ακούσαμε, αλλά γιατί το πάσχουμε. Έρχεται ο Θεός Λόγος που φόρεσε την φύση μας και μας έδειξε τον πρακτικό τρόπο του αγώνα και τον θρίαμβο της Αναστάσεως. Έρχεται μέσα μας και λειτουργεί. Και τότε είναι βέβαια πλέον η σωτηρία μας. Να μεταφερθούμε στην αιωνιότητα μαζί του. Να προσέξουμε όμως ότι η αιωνιότης, όπως είπαν εδώ οι πατέρες, η αιωνιότης είναι, μία είναι, αλλά ανήκει και στις δυο πλευρές. Η αιωνιότητα θα βρούμε όσοι αγαπήσουμε τον Θεό και φυλάξουμε τις εντολές του, όπως μας υπεσχέθηκε, τότε θα μας πάρει μαζί του στην αιωνιότητα όπως είναι αυτός. Αλλά η αιωνιότητα υπάρχει και σε εκείνους που δεν θα πιστέψουν και εκείνοι που δεν θα πειθαρχούσουν και εκείνοι που θα μείνουν αμαρτωλοί και άπιστοι, θα μείνουν και αυτοί στην αιωνιότητα. Αλλά ποια είναι η αιωνιότητα? Την αιωνιότητα της απολίας με το διάβολο και τα όργανα του. Τούτα μας ωφελούν όταν τα ενθυμούμεθα και μας ξυπνούν μέσα μας και μας ερεθίζουν το ζήλο και τη θέρμη και την ευλάβεια όταν τα θυμούμεθα αυτά. Είναι εργαλεία. Και τα παραδείγματα των Αγίων μας. Όταν θυμούμεθα τους πατέρες μας, αύριο εορτάζουμε έναν Άγιο, το άνθρωπο του Θεού, Αλέξιος. Βλέπετε, αυτό ήταν νεαρό παιδάκι, πρικυπόπουλο ήταν. Οι γονείς του ήταν ζάμπλουτοι, έπαρχοι, διοικητές. Σηκώνεται και φεύγει μικρό παιδάκι, κρυφά από τους γονείς του και πάει σε ένα μοναστήρι. Θα γίνει μοναχός. Τον δέχθηκε λεγόμενο, σε κάθισε 5-6 χρόνια και έδειξε να ρίστη υπό τα γίνη και υπακολύνει το πρόγραμμα. Μετά έγραψε μέσα του η φλόγα για να κάνει κάτι υψηλότερο. Και λέει στον ηγούμενο, ξέρεις γέροντα, έχω ένα πόθο. Να πάω να ευαρεστήσω από εκεί που έφυγα. Βέβαια αυτό είναι ρυψοκίνδυνο. Αλλά ο ηγούμενος, επειδή ήταν θεοφόρος και ήξερε το νόημα, δεν τον πόδισε. Και έφυγε το παιδάκι και γυρίζει πίσω στους γονείς του. Φοράει παλιόρουχα. Με τα 5-6 χρόνια που κάθεται στο μοναστήρι, αλλοιώθηκε και η μορφή του από την νηστεία και από αυτά. Φοράει κουρέλια, παλιόρουχα. Και πάει στους γονείς στην πόρτα και λέει, παρακαλώ σας, εσείς είστε ευσεβείς άνθρωποι. Δεν με αφήνετε να καθίσω κι εγώ μια γωνιά εδώ στην πόρτα σας, ένα καλυβάκι. Γιατί είμαι ένας φτωχός ασχετής, να δουλέψω δεν μπορώ και δεν έχω τι να κάνω. Συμπαθείς άνθρωποι χριστιανοί που ήταν, δέχτηκα και του έκανα μια παραγκούλα και στην είσοδο στην πόρτα. Και του έγινε κανένα ξέρω κόμμα το από εκεί, όπως σας ζητούσε. Και εκεί τον ηρώνευαν, τον πείραζαν οι υπάλληλοι, οι υπηρέτες. Και τον έσκοπταν και ξέρω εγώ, αυτός όσο κράτησε το ζύρο του. Και έβλεπε τη μητέρα του που περνούσε από μπροστά του και τον πατέρα του. Που δεν ήταν απλώς γονείς του, ήταν και ενάρετοι άνθρωποι. Ήταν ενάρετοι άνθρωποι, δεν ήταν απλώς σάγκες. Έκαμε υπομονή εκεί, δεν ξέρω πόσα χρόνια, θυμίστηκε τη βιογραφία του. Και υπέβαινε να μπαίνει και να βγαίνει η μητέρα του και να κλαίει. Και να λέει, αχ το γιο μου, πού να είναι άραγε, άραγε ζει, πού να είναι, αχ να ξεώθηκα, να ξαναδώ το γιο μου. Ακούει τώρα αυτός και να συγκρατεί τα δάκρυα του και το συνέστημα του. Και αφού τελείωσε την αγωνιστικότητα του με αυτή την αυτοπάρεση, ήρθε η ώρα που αυτός του έδωσε για τη χάρη του αγιασμού την πληροφορία πέρα για πέρα. Και τότε ήρθε η ώρα που θα έφευγε. Λοιπόν, τότε ακούστηκε φωνή μέσα στον ναό. Μια μέρα μέσα στο μεγάλο ναό της πόλεως, που ήταν και μεγάλοι άρχοντες, ακούστηκε φωνή από τον ουρανό να λέει, πηγαίνετε, λέει, να παραλάβετε. Σήμερα κοιμήθηκε ο άνθρωπος του Θεού. Και τρέξαν αυτοί να δουν ποιος είναι ο άνθρωπος του Θεού. Να τον ομολογεί ο Θεός άνθρωπο του. Να πάνε να τον βρουν.
Και εκεί με σημείο πια και το βρήκαμε στην παραγκούλα του εκεί. Είχε κοιμηθεί το λιβρανιδακρό. Έδειχνε το σώμα του διάφορα σημεία εμποδίας και θαυματουργικής αυτής. Αυτός όμως, για να αποδείξει ποιος είναι, του είχε χαρίσει η μανούλα του, που ήταν μικρός κοντά της, ένα ευαγγελιάκι. Επέμενε αυτός και του χάρισε ένα όμορφο ευαγγέλιο. Λοιπόν, αυτό το ευαγγελιάκι το κρατούσε. Το φύλαξε μαζί του και στη ώρα της κηδείας έγραψε πάνω το όνομα του. Και είπε, μητέρα, εγώ είμαι που μου έδωσε το ευαγγέλιο αυτό. Για να γίνει η εμφανής η διήγησή του. Και πράγματι αυτό ήταν πολύ συγκλονιστικό. Ότι επίε και ο ίδιος ο βασιλεύς, ο πατριάρχης, όρτιζε όλη η πόλη, ότι ήταν τέτοιο μεγάλο πράγμα. Ένα μικρό παιδάκι με τέτοια αυταπάρνηση. Είδατε λοιπόν ότι όταν θέλει ο άνθρωπος η ανθρώπινος θέλησης μαζί με την Θεία Χάρη κατορθώνει όποτε, οτιδήποτε θελήσει. Βέβαια έχουμε 100.000 Αγίους, αλλά είπαμε τούτο που είναι η ορτή του αύριο. Γι' αυτό όλα τούτα να τα θυμάστε, γιατί έρχεται και σε εμάς, κατάλαβες, το ισχυρό όπλο του διαόρου είναι η ακηδεία, η ραθυμία, η αμέλεια και βρίσκει και αφορμές από τη βιολογική υπόσταση και μας κάνει δίθεν οικονομία. Μα αφού τώρα δεν μπορώ, αφού τώρα είμαι αδιάθετος, αφού τώρα κουράστηκα με διαφορούς τρόπους έτσι, μας κάνει και υποχωρούμε και γινόμαστε προδότες. Ενθυμούμενο όμως ακριβώς τους βίους των πατέρων μας, αλλά και των μαρτύρων, τότε παίρνουμε θάρρος μέσα μας και αποδιώχνουμε αυτήν την μορφή της πλάνης του πολέμου που μας έρχεται. Και έρχεται η ακηδεία να μας πει, μα τώρα αφού δεν μπορούς, τώρα είσαι αδιάθετος, τώρα κοιμήσου την άλλη ώρα. Εμείς αρπάζουμε το νόημα αυτόν, το προγενεστέρα μας πατέρων, τα εκατομμύρια των μαρτύρων μας. Δεν μπορούσαν οι Άγιοι Μάρτυρες όταν τους έπαιρναν στα Αφρικανέα μαρτύρια και τους έγδερναν και τους έσχεζαν και τους έκαιαν και τους έκαναν τόσα τρομακτικά μαρτύρια. Δεν μπορούσαν να πούν και αυτοί, επαπονάω πια, δεν μπορώ άλλο. Αυτό το παίρνουμε παράδειγμα μέσα μας όταν θα μας πολεμήσει η αμέλεια και η ακηδεία και τα εργαλεία του σατανά που ανθίστανται για να μας φράξουν τον δρόμο. Φέρνουμε αυτά τα παραδείγματα και παίρνουμε μέσα μας δύναμη γιγαντέα δια της χάριτος και συνεχίζουμε την πορεία μας. Είπα εγώ πίσω, σατανά, Κύριε τον Θεό μου προσκυνήσω, είμαι μοναχός εγώ, δεν δηλειώ, το πρόγραμμα μου θα φυλάξω, δεν αρνούμε την ομολογία μου. Ακριβώς αυτός είναι ο τρόπος που μας οδηγεί στο θρίαμβο της επιτυχίας. Αυτά έτσι σας ενθυμίζω πάντοτε. Αλλά αυτό ανήκει και στην κοινωνία, γιατί και οι πιστοί άνθρωποι που είναι κοινωνικοί στην ίδια γραμμή είναι. Ως πιστοί που είναι χριστιανοί είναι υποχρεωμένοι και αυτοί να φυλάξουν το Θείο θέλημα, διότι ο θάνατος είναι βέβαιος. Το βεβαιότερο πράγμα στη ζωή μας είναι ο θάνατος. Αύριο θα έρθει ο θάνατος. Εκεί που είμαστε χριστιανοί και ορκιστήκαμε στο βάπτισμα ότι από τα σώματα του σατανά και τις όργες και τις πομπές αυτού και συντασσόμεθα τον Χριστό, αυτός ήταν όρκος που τον κάναμε εκεί. Και αύριο που θα έρθει ο θάνατος θα αποδείξουμε πρακτικά, φυλάξαμε αυτά που ήθελε ο Θεός. Μπορεί τυπικά απόξω να λεγόμεθα χριστιανοί, κάνουμε και ένα σταυρό, πάμε και στην εκκλησία, κάνουμε και κάτι τι άλλο και πιστεύουμε ότι ετέλειωσε ο χριστιανός μας εδώ. Δεν είναι αυτός όμως ο χριστιανισμός. Ο χριστιανισμός, αδελφοί μου, είναι ο πρακτικός αυτός που θα φυλάξει με το Θείο θέλημα. Λέει ο Χριστός μας, όχι όσοις, λέει, όσοι με πιστεύει πως είμαι Θεός, έχει τίποτα να κερδίσει. Αλλά εκείνος που έμαθα τις εντολές μου και τις στηρεί, μόνο εκείνος είναι. Γι' αυτό και οι πιστοί, λέω, οι αδελφοί μας οι χριστιανοί, να μην προφασίζονται διότι είναι στην κοινωνία και να εγκαταλείπουν τα χριστιανικά τους καθήκοντα. Γιατί μας έδωσε και ως βραβείο αναφέρετον τη δύναμη της μετανοίας. Γελαστήκαμε σαν άνθρωποι μέσα στο περιβάλλον της κοινωνίας και γλιστρήσαμε.
Αμέσως όμως με τη χριστιανική συνείδηση θα σηκωθούμε όρθιοι και θα πούμε «Α, ήμαρτον Θεέ μου, Δέσποτα γλυκύτατες, σύ που ήρθες για τη σωτηρία μου, σύ που με κάλεσε να σε γνωρίσω, σύ που έμενες μέχρι τώρα μαζί μου και δεν με πέταξες, σύ τόση γνώμη για το λάθο μου, δεν μου το καταγράφεις, δώσ' μου τη βοήθεια σου να περπατήσω». Αυτός ο τρόπος είναι απαραίτητος και πολύ βοηθητικός για τους χριστιανούς που βρίσκονται στην κοινωνία, επειδή πιο πολλά τα αίτια εκεί, τα αίτια που προκαλούν. Αλλά όμως η δύναμη της μητανίας, πόσα παραδείγματα έχουμε που ανθρώπους που κατρακύλησαν μέσα στον Άδη, στον πυθμένα της διαστροφής, και ξύπνησαν και κατάλαβαν ότι έκαναν λάθος. Και θυμήθηκαν τη δύναμη της μετανοίας και θυμήθηκαν το φόβο του θανάτου και της κρίσεως, σηκώθηκαν πάνω με ζήλο και με φόβο, έπεσαν στον Θεό, παρακαλώντας τον, άρχισαν να εφαρμόζουν αυτό που παρέλειψαν και έτσι με τη δύναμη της μετανοίας πέτυχαν τον αγιασμό. Έχουμε πάρα πολλά παραδείγματα. Γι' αυτό θέλω να πω και στην κοινωνία να μην παβέτε να κρατάτε συνεχώς τη μετάνοια. Διότι το απόλυτο καθήκον του χριστιανού η μετάνοια είναι. Τι είναι τα άλλα, τι τα άλλα όλα, τι να τα κάνετε. Όταν ο χριστιανός δεν κρατάει σαν καθήκον του τη μετάνοια, είμαι πλανημένος. Έχασε τον δρόμο. Έπαθε εκτροχιασμό. Όταν ο άνθρωπος δεν κρατάει τη μετάνοια να διορθώνει τα λάθη του, να ξοφλά τα χρέη του, στο θάνατο θα χαθεί. Τι καταλαβαίνει ένας άνθρωπος που τρέχει, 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 πηγαίνει, αγχώνεται, να μαζέψει, να μαζέψει. Βλέπετε, εδώ έχασε τον δρόμο. Ο Χριστός μας από ευεργησία, από φιλανθρωπία και αγάπη του, μας έδωσε τη μετάνοια. Ενώ δεν δικαιούμαθα, γιατί ήρθε ο ίδιος εδώ και μας έδειξε πρακτικά τον τρόπο της διορθώσεως μας. Γιατί συμποταγής εις το Θείον θέλημα. Καταλαβαίνεις, και της αυστηρής φιλοπονίας που δεν υπεχώρησε σε τίποτε λαθασμένο και διεφθαρμένο. Και όμως πάλι η αγάπη του μας έδωσε την μετάνοια. Γι' αυτό παρακαλώ την αγάπη σας και εσείς οι κοινωνικοί αδελφοί μας που εσπισκέπτεστε τον Άθωνα. Δεν είναι η επίσκεψη σας τυχαία. Δεν σας λείπει τίποτε από εκεί που είστε. Η επίσκεψή σας είναι μάλιστα, εγώ μπορώ και πιστεύω απολύτως, είναι από την πρόνοια του Θεού ένας τρόπος υποκινήσεως να βοηθήσει στην καλή σας πρόθεση να σηκωθείτε πρακτικά. Με την επίσκεψή στον Άθωνα θα δείτε παραδείγματα μετανοίας. Διότι κοιτάξτε εδώ νεαρά παιδιά που μεγάλες οικογένειες με πτυχία που κέρδισαν και αξίες, όταν κατάλαβαν την ματαιότητα του κόσμου και κατάλαβαν το τέλος ότι είναι φοβερό, πέταξαν και τα πτωχία, πέταξαν και τις εξουσίες, πέταξαν και τις απολαύσεις και κάθισαν στον χώρο της συνεχούς μετανοίας και πέτυχαν τον θρίαμβο και μπήκαν στον αγιασμό. Έτσι λοιπόν αδελφοί μου, και εμείς μέσα στην κοινωνία με τη δύναμη της μετανοίας διορθώνουμε τα λάθη μας και παραφέρουμε την ισορροπία. Μένουμε πιστοί στον Θεό και αποδεικνύουμε ότι ναι, δεν έκαναμε λάθος, αλλά δεν τον αρνηθήκαμε και μετανοούμε. Και αυτό μας δέχεται. Αυτό ήθελα να σας ενθυμίσω. Τώρα και η δύναμη στους ζωοποιούς σταυρού που είναι η ζωή μας και το καύχημά μας να μας ενισχύσει να πετύχουμε όλοι μας τις θείες επαγγελίες. Αμήν. Αμήν. Ούτε καταβά
ευχών των Αγίων Πατέρων εμών, Ιησού Χριστέ Θεός, ελέησον εμάς. Αμήν.